Αυτή είναι δουλειά. Μερικοί νομίζουν πως τα χρήματα βγαίνουν εύκολα. Δεν βγαίνουν εύκολα, καθόλου εύκολα. Χρειάζεται σκληρός αγώνας για να τα αποκτήσεις. Βέβαια η γυναίκα μου είχε πατέρα με μεγάλη περιουσία. Και αυτό είναι κάτι που συνέβαλε ουσιαστικά στη σημερινή οικονομική μας κατάσταση. Αυτά τα παραμύθια που λένε μερικοί, αυτοδημιούργητος και κουραφέξαλα είναι για τους αφελείς. Άμα δεν βρεις μπάζα, είσαι κατά μπάζα. Και εμένα που με βλέπετε, δεν ξέρω τι έχω. Και όχι μόνο. Έχω εκατοντάδες ανθρώπους στη δούλεψή μου. Αλλά δεν κατάλαβα. Θα μου κουνηθεί κανείς εμένα, θα τον πάει, θα το σηκώσει. Να μου πει κανείς εμένα στο ρουθούνι, θα τον πάει, θα το σηκώσει. Θα δει και θα μου πει κανείς εμένα... Τζόρτζι! Όχι, Παναγία μου, η γυναίκα μου είναι. Μάλιστα, γλυκούλα μου, εδώ είναι η γυναικούλα μου. Μισό λεπτό τα ξαναλέμε. Η γυναίκα μου βλέπετε για όλους, υπάρχει ανώτερος. Ή τα πράγματα είναι ακριβά, ή ο μισθός μου λίγος. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Λάδι, μικρό μπουκαλάκι, 3 ευρώ. Πατάτες, 60 λεπτά. Αλάτι, 22 λεπτά. Και ψωμί, 80 λεπτά. 4 και 62. Φτού να πάρει 4,5 έχω μόνο. 12 λεπτά λοιπόν. Για κάτσε. Το αλάτι κάνει 22 λεπτά. Είναι το φθηνότερο και μου λείπουν 12. Άρα, αν φάμε ένα άλλο το φαγητό, θα έχω κέρδος και 10 λεπτά. Και είναι και καλό για τα νεφρά. Και σκληρογούνται και τα παιδιά. Μην τα αφήνουν κιόλα λύσα. Υπέροχα. Κανένα πρόβλημα. Την άλλη φορά που θα πάρω και τον άλλο 15ήμερο, θα τους πάρω και μακαρόνια, θα τους πάρω και αλάτι, ακόμα και πέρι θα τους πάρω. Το φαντάζεστε. Αλάτι και πέρι στο αυγό. Τρέλα δεν θα είναι. Δόξα ο Θεός. Καλά να είμαστε και τίποτε δεν θα μας λείψει. Πάω τώρα να φέρω γρήγορα τα ψώνια, γιατί τα παιδιά πεινάνε. Αριστίδη! Πιο σιγά γυναίκα, ενοχλείς τη γειτονιά. Αριστίδη, μην ξεχάσεις και ψωμί. Ψωμί δεν θα ξεχάσω, μα θα ξεχάσω αλάτι. Γιατί θα το ξεχάσεις? Γιατί δεν φτάνουν τα λεφτά για να το θυμηθώ. Τι θα κάνουμε, βρε Αριστίδη, δεν μας φτάνει ο μισθός σου για να ζήσουμε. Και τι προτείνεις? Να δουλέψεις. Πού να βρεις δουλειά με τέτοια κρίση? Κάτι θα κάνουμε, μεγαλώνουν και τα παιδιά. Και ρούχα χρειάζεται και παπούτσια και χαρτζηλίκι. Λέω μήπως να έκανε τίποτα ιδιαίτερα τα απογεύματα. Καλά, κάνω όπως νομίζεις, ο Θεός θα σε φυλάει. Καλημέρα σας, του κυρίου Κορδώση. Και της κυρίας Κάθρι Λαγουδαία Κορδώση. Ο κύριος? Λιμπερόπουλος από τις Γενικές Ασφάλειες. Χαίρομαι πολύ. Α, ναι, σας είχα ξεχάσει. Περάστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Τι κάνετε? Ελεημοσύνες, τι να κάνουμε? Το μικρό σου όνομα Λιμπερόπουλε? Γιάννης. Γιάννης, δηλαδή Τζόνι. Κάπως έτσι. Ελάτε. Ας τελειώνουμε, Γιάννη. Ωραία. Πείτε μου ποια αντικείμενα θα θέλετε να συμπεριλάβουμε στο ασφαλιστήριο. Κατά τις πυρκαγιάς που λέγαμε. Αντικείμενα? Τι εννοείται αντικείμενα? Εννοώ έπιπλα, πίνακες, ηλεκτρικές συσκευές, τη μαλφή. Τι μαλφή, καλά μου ακούγεται. Όπως νομίζετε. Πάντως το σπίτι σας είναι πολύ όμορφο. Ναι, υπάρχει χρήμα. Μπορούμε να το κρύψουμε? Αστιεύεστε? Όχι, σοβαρά μιλάω. Τα λεφτά δεν κρύβονται. Πώς δεν κρύβονται? Έχουμε χρηματοκιβώτιο. Θέλετε να το δείτε? Θέλω να πω, όπως λέμε, το χρήμα, ο βήχας και ο έρωτας. Τι κάνανε αυτοί? Καλά κάνουν αυτοί.
ας τα αφήσουμε αυτά. Λοιπόν, να γράψω ένα σαλόνι αξίας. Φυσικά και μάλιστα μεγάλης. Δηλαδή, πώς να γράψω. Πρέπει να γράψετε. Βέβαια, αν δεν γράψω, δεν θα μπορέσει να πληρωθείτε σε περίπτωση φωτιάς, χτυπήσει ξύλο. Φωτιά ή έπαυλη, ας γελάσω. Κυρία μου, η φωτιά δεν ξεχωρίζει έπαυλο από στάβλο. Υπονοείτε κάτι. Όχι, αλλά δεν μου είπατε τι ποσό να γράψω. Γράψτε ένα μυθικό ποσό. Μυθικό. Ναι, έχω ακούσει τα μυθικά είναι και μεγάλα. Καλά, θα βάλω 5 εκατομμύρια. Α, μέχρι τόσο πάντα μυθικά. Βάλτε κάτι παραπάνω. Αυτά που είχε ο Νάσης, τι ήτανε. Αμύθιτα. Βάλτε ένα αμύθιτο. Μα δεν μπορώ να γράψω αμύθιτο ποσό. Σιγά καλέ, φέρνει, θα στο γράψω εγώ αμύθιτο το α. Καλά. Θα σας αφήσω να σκεφτείτε λιγάκι καλύτερα τα ποσά με τον σύζυγό σας και ξαναπαίρνω εγώ στη μέση εβδομάδα, θα τελειώσουμε το συμβόλαιο. Εντάξει, όπως θέλετε. Λοιπόν, σας αφήνω για την ώρα και τα ξαναλέμε. Να πας στο καλό, παιδί μου. Αντίο, θα ξαναπεράσω. Όποτε θέλεις, παιδί μου. Το σπίτι μας είναι πάντα ανοιχτό στους φτωχούς. Ουφ. Ουφ, πέρασε κι αυτό. Ώρα είναι να ετοιμαστώ, γιατί σε λίγο θα καλέσω τον Τζόρτζι σε γεύμα. Μα πού να έβαλε το φούξι το κραγιόν. Τι μουσική είναι αυτή, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ, τα βρωμόπεδα του φτωχού θα ακούνε μουσική. Θα κλείσω τα παράθυρα της έπαυλης. Όχι, θα μου πούνε με ένα κουμπιά. 1, 3, 5. Τι, ανησυχείς την έπαυλη. Και αυτή τσιρίζει όταν ψάχνει το κραγιόν της. Αυτή είναι παυλάρχης. Εγώ θα παίζω και ας λένε τι θέλουν. Δεν θέλω φασαρίες. Και αυτοί γιατί κάνουν. Είπαμε, αυτή είναι ισχυρή. Δεν βλέπεις που ο βόθρος τους πέφτει μέσα στο πηγάδι μας και μολύνει το νερό μας. Και αυτό τι σημαίνει. Ότι μας έχουν χεσμένους. Είπες κακά λόγια. Είναι το μόνο που μου επιτρέπουν να κάνω ισχυρή. Τα κακά έργα τα κρατάνε για πάρτι τους. Θα το πω στον μπαμπά. Και αυτός με κακά λόγια τη βγάζει. Από κακά έργα τίποτα δεν σκαμπάζει. Θα το πω στη μαμά. Αυτή κάτι κάνει από κακά έργα. Τι θα πείτε στη μαμά? Κάτι λέγαμε για τους γείτονες. Ναι, για τους γείτονες. Α, για τους γείτονες. Ναι, για τους γείτονες. Σαφώς για τους γείτονες. Λοιπόν, τι λέγατε για τους γείτονες? Λέγαμε να είχαμε την τύχη τους. Ναι, ακριβώς αυτό λέγαμε. Να είχαμε την τύχη Ας τους. είναι υγιείς οι άνθρωποι και ας έχουμε κι εμείς τη δικιά μας υγεία. Δεν μου λες μπαμπά. Γιατί τα παιδιά τους μας πετούν πέτρες όταν παίζουμε στην αυλή. Μάλλον γιορτή θα το κάνουνε. Πάντως μην ανησυχείς, δεν έχουν κακία. Όχι, δεν έχουν κακία. Το παλεύουν όμως το πράγμα. Και δεν μου λες μπαμπά. Γιατί ο μπαμπάς τους πετάει πάντα το μισοτελειωμένο του πουρο στην αυλή μας. Μάλλον θα είναι αφηρημένος. Ίσως είναι που έχει πολλές μετοχές. Μετοχές. Ναι, μετοχές γεμίσει ο βόθρος. Τους πάει το πηγάδι μας. Όταν θα μεγαλώσετε θα καταλάβετε. Θα προλάβουμε να μεγαλώσουμε. Γιατί? Γιατί θα μας έχει πνίξει το σκατό. Ντροπή να λέτε τέτοια λόγια μπροστά στον πατέρα σας. Και στη μητέρα σας. Τα ξέρεις τα 3 παρλιακά. Ποια παρλιακά. Την Σύση, την αδελφή της την Τίφανη που ραβωνιάστηκε με αυτό με τα τσιμέντα και τη λένε Μπετατζού. Και τη φίλη της τη Ζουλιέτη με σπαγγέτι. Αυτές με το χάι που πάνε στον πάπιες. Ναι, αυτές που όταν περνούν μπροστά από το σπίτι μας κάνουν φτου. Βλαμμένες. Τι περιμένεις. Περπατούμε τον πισινό στη λαιμόκοψη. Από τα πολλά λεφτά είναι. Φαντάζεσαι να γίνουμε κι εμείς πλούσιοι. Θα μας ανέβουν και εμάς σε πισινή. Πάμε μια πρόβα. Πάμε. Χάι. Χάι. Αχ, το άκυρο, προτιμώ τους κατεβασμένους. Πάντως, ήσυχοι άνθρωποι. Ούτε που ακούγονται. Σύση χρυσό μου, δεν ακούς που σου μιλάω. Yes, mommy. Did you call me or I made this up from my mind? Τι είναι αυτό που λες, παιδί μου, μίλα ελληνικά. Yes, mommy. I'll speak Greek if you want. Θα με τρελάνεις. Πες μου που έβαλες το φούξι το κραγιόν και στα ελληνικά, σε παρακαλώ. Οκ. Λοιπόν, κραγιόν τέλος. Τι λες, παιδί μου, δεν σε έχω πει 1000 φορές να μην παίρνεις το φούξι το κραγιόν. Ήταν μια απόλυτη
απόλυτη ανάγκη να κάνω κάποια φούξια γκράφιτι στους τοίχους του δωματίου μου. Γκράφιτι, τι γκράφιτι. Πολύ λαϊκό ακούγεται. Καλέ, έγραψε συνθήματα στους τοίχους. Συνθήματα, τι συνθήματα. Κάτω οι φτωχοί. Η μιζέρια στα πανέρια. Οι φτωχοί όλοι είναι δούλοι. Μεροφάι, μεροδούλοι και τέτοια. Φούξια συνθήματα για φτωχούς. Αχα. Καλά πάει. Hi, Mommy. Hi, Sisi. Hey, sister. Καλώς την κούκλα μου. Τι κάνει ο ραβωνιαστικός σου χρυσό μου. Καλά, Μάμι. Ανοίγει καινούργιο εργοστάσιο και είναι πολύ busy. Πίζει, τι πίζει, τυρί. Busy, μάμι. Busy. Απασχολημένος δηλαδή. Κι εγώ έχω αναλάβει το γάμο μας. Έχω κάνει πρόβα και το μαλλί. Ψόφια είμαι. Πώς θα βολέψω 1500 καλεσμένους. Μην ανησυχείς, χρυσό μου. Γι' αυτό υπάρχουν και τα υπηρετικά προσωπικά. Μπα, μαζεύτηκε το κοτέτσι. Ναι, και συμπληρώθηκε με τον κόκορα. Δεν σου έχω πει χιλιάδες φορές να μην χτυπάς την μπάλα στον όνυχα. Δεν τη χτυπάω στον όνυχα, στο πάτωμα τη χτυπάω. Μα το πάτωμα είναι από όνυχα. Μπα, κοίτα έχει από τι είναι. Από παρανυχίδα. Μπορείς να τους ρωτήσεις. Εσύ πάντα είχες καλές σχέσεις με τα ντουβάρια. Μόνο καλές. Αδερφικές θα έλεγα. Ντροπή σου. Εσύ άρχισες. Έλα, άσε τις εξυπνάδες και κάνω ό,τι σου λέει η μάμη. Η μάμη να κοιτάει τον ντάντι. Είμαι μεγάλος και θα κάνω αυτό που θέλω. Και θα χτυπάω και τον όνυχα. Αγύρισε το κεφάλι. Ευτυχώς που θα τον αλλάξουμε φέτος. Τον όνυχα. Ναι, θα στρώσουμε κάτι πανάκριβα επίχρησα πλακάκια. Για το γάμο μου. Πω, σωστή έπαυλη θα είναι το σπίτι μας. Παρήγγειλε ο πατέρας σας για την είσοδο εκείνα τα κοιονόκλανα. Τι λέει. Κοιονόκρανα είναι, μάμη. Σταμάτε επιτέλους με αυτά τα αγγλικά, δεν μπορώ άλλο με αυτή τη γλώσσα. Ναι, αλλά το κουδούνι μας ήθελες να το γράψουμε στα αγγλικά. Άλλο αυτό είναι για να ξεχωρίζουμε. Αν δει όλα σκορδώσεις, το ντομεντέλ δεν καταλαβαίνει ότι βρίσκεται σε έπαυλη. Ενώ. Ξέρω, Μάμι, μη συνεχίζεις. Αν πάει λίγο παραδίπλα. Ξέρω, μάμη, μη συνεχίζεις. Δεν σου λέω τίποτα. Ξέρω, Μάμι, μη συνεχίζεις. Ο κυραρίστος. Ξέρει, μάμη, μη συνεχίζεις. Δόξα τω Θεώ που δεν γεννήθηκα σε τέτοιο σπίτι. Καλύτερα να δοξάζεις τον Θεό που γεννήθηκες, γιατί όταν ο υπέρηχος έδειξε κορίτσι. Τόμ, δεν σου επιτρέπω. Εξάλλου ο πατέρας ήθελε πρώτα παιδί. Ναι, και έκανε πρώτα τα κορίτσια και ύστερα το παιδί. Ήταν μια ατυχία. Μα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί σε ενοχλεί ο διπλανός. Μια χαρά είναι ο άνθρωπος. Μια χαρά. Χαλάει όλη τη φάτσα της έπαυλής μας. Το διπλανό το σπίτι. Το διπλανό το σπίτι. Να βλέπεις μια έπαυλη καμαρωτή και δίπλα ένα τσαντήρι. Θεούλη μου. Και ποιος μένει? Ο κυραρίστος, ο καθηγητάκος. Τι να κάνουμε. Ο Λουδοβίκος ο 14ος πέθανε. Η Μεγάλη Κατερίνη τα ίδια. Ο Μέγας Ναπολέων μας τελείωσε. Καλέ, πότε πεθάναν όλοι αυτοί. Τόμ, μην ειρωνεύεσαι τη μάμη. Τόσοι θάνατοι μαζί. Βομβιστική ενέργεια θα ήταν. Παναγία μου. Καλέ, μην ακούσα ιδίες. Όλοι αυτοί πεθάνανε πριν από αιώνες. Αν να χαθείς, άμα μου ξαναπείς τέτοια ψέματα και με τρομάξεις, θα σε στείλω για τιμωρία να καθίσεις μια ολόκληρη ώρα στην τρόγλη του μαστραρίστου. Το θέμα είναι αν θα με δεχτεί αυτός. Γιατί να μην σε δεχτεί. Γιατί περνάτε όλοι μπροστά του και φτύνετε. Τον φτύνουμε να μην το ματιάσουμε. Το έχει και το πενεύεται ότι μένει δίπλα στην έπαυλη του Τζόρτζι Κορδώση. Το μόνο πλεονέκτημα που έχει το σπίτι του. Ενώ ο Τζόρτζης Κορδώσης... Δηλαδή ο Ντάντι. Ακριβώς! Τι να πει, ότι δίπλα στο σπίτι του είναι η τρόγλη του μαστραρίστου. Το μόνο μειονέκτημα που έχει η επαυλή μας. Μα γιατί τι λες τρόγλη. Γιατί τρώει γλυκά. Καλέ το βρήκα Χριστούγεννα και Πάσχα. Δεν τους δίνουμε ό,τι περισσέψει που το έχουμε για πέταμα. Αυτή είναι η τιμολογία της λέξεως. Δεν ξέρω τι λες, αλλά μην αυθαδιέσαι παρακαλώ. Αριστίδης. Άκου όνομα. Αν τη γυναίκα του Μαγδαληνή. Και τους γιους του Προκόπη και Θεμιστοκλή. Γιατί καλέ, τι έχουν τα ονόματα. Κάνουν μπάμπεδα και από μακριά ότι είναι φτωχικά. Ποιος να είναι, πήγαινε τον να ανοίξεις. Και γιατί να πάω εγώ. Και ποιος να πάει. Να πάει Σύση. Ωραία, πήγαινε εσύ να ανοίξεις. Και γιατί να πάω εγώ. Και ποιος να πάει. Να πάει η Τίφανη. Η σειρά σου, Τίφανη. Είπαμε η Σύση. Α, θα τρελαθώ εδώ μέσα. Αν δεν βρεθεί μέχρι αύριο υπηρετικό προσωπικό, θα φύγω από την έπαυλη. Και εσύ για του κυραρίστου ετοιμάζεσαι. Ορίστε, πάω να ανοίξω εγώ για να μάθετε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας και τι θα θέλατε. Είμαι από του Αγγελίας του Εφημερίδα.
καταφώνεται και ο Γάιδαρος. Γκάινταρος, ποιος είναι Γκάινταρος? Άσε τίποτα, λέγεται στην αγγελία που γράφει οικογένεια πλουσίων. Ζητεί και εκεί βοηθό. Όχι, η γκο τηλέφωνο ήταν μοναχά. Αυτή η ούλα τα λέει σε ου. Και πώς σε λένε? Η γκο στο κόρο μου λένε Ουλιάνη. Στου Ελλάδα βαφτίστηκα και με είπανε Ολυμπία. Ολυμπία! Γιατί κακό είναι? Τι σημαίνει στα ελληνικά Ολυμπία? Τίποτα κακό από αυτά που λέτε στα σκουλία? Κάτι χειρότερο. Α, τότε να με αλλάξετε. Φυσικά και θα στα αλλάξουμε. Αυτό το σπίτι είναι σαν μοναστήρι. Μοναστήρι? Καλέ, τι λες? Στα μοναστήρια δεν αλλάζουν το όνομα τους οικολόγερους. Κατά κόσμον Χαράλαμπος, το μοναστήρι Κύριλλος. Και εσύ, κατά Λαουτζίκον Ολυμπία, κατά έπαυλη Ολίβ. Ωραία, την τρελοβαφτίσαμε κι αυτήν. Σωστά. Ο Λίφ είναι ότι πρέπει για υπηρέτρια έπαυλης. Και θα λέμε πως η Ολίβ καθαρίζει το living room. Άντε, Ολίβ, πήγαινε τώρα στο δωμάτιό σου. Τρίτη πόρτα αριστερά γράφει απ' έξω υπηρετικό προσωπικό. Και γρήγορα να ετοιμαστείς να πιάσεις δουλειά. Άντε, Ολίβ. Είχα την εντύπωση ότι το μουλίβ είναι για γράψιμο. Εμένα με είπανε μουλίβ και με τέλουν για καταριότητα. Αυτά τα ελληνικά ποτέ δεν θα μάθω τέλεια. Βλαμμένη φαίνεται. Είπε τίποτα μικρή κυρία? Όχι, πήγαινε στο δωμάτιό σου. Βλέπω ματένει στην γλώσσα μου, μπράβο. Καλέ, τι είναι τούτη? Έτσι είναι η φτωχή, παιδί μου. Ποιος να είναι πάλι? Τόμ? Σίση. Τιφανή. Τόμ. Κατάλαβα, πάω εγώ. Καλέ, αυτό έχουμε υπηρέτρια. Ολίβ, Ολίβ, μωρή Ολύμπο. Φώναξε το κυρία. Πήγαινε, παιδί μου, να ανοίξει την πόρτα. Ιγκό. Αν ποιος Ιγκό? Αυτή τη στιγμή έχει δουλειά. Τι βλέπει του κυρία? Του κυρία βλέπει, αλλά του πόρτα κτυπά. Εσύ ξέρεις καλά του γλώσσα μου. Εσύ όμως δεν ξέρεις το δουλειά σου. Κι εσύ πρόσεξε, γιατί τα σου μείνει και τα μιλάς έτσι. Εδώ μέσα δεν βρίσκεις άκρη, πάω να ανοίξω εγώ. Καλημέρα. Χάι. Hi. Καλώς τη σούπερ φίλη. How are you? Fine, thanks. Oh, what is this? This is a pencil. This is Olive. Ίδιο πράγμα λέμε. Το μολύβ στα αγγλικά είναι pencil. Όπα το lower. Τώρα δουλεύτρα είναι. Ήψιλον έψιλον. Τι υψιλον. Υπηρέτρια έπαυλης. Αυτό το σούργελο. Κοίταξε. Μπορεί να μην ξέρω καλά ελληνικά, αλλά σούργελο είσαι και φαίνεσαι. Α, καλέ, τι είναι αυτό? Αυτό είπαμε είναι μολύβ. Και μολύβ ξυσμένο που βγάζει μάτι. Γι' αυτό πρόσεξε καλά τα λόγια σου. Σουρτούκο. Α, με προσβάλλει. Όχι εγώ, οι άλλοι. Τι θα γίνει, Ζουλιέτα, έχουμε σοβαρό θέμα να συζητήσουμε. Μάμι. Πάμε, Τόμ. Άντε, Ολίβ. Λοιπόν, το κανονίσαμε. Το Σάββατο. Ναι, ωραία. Ώρα 9. τέλεια. Λοιπόν, όλα αυτά θα φύγουν από εδώ. Εκεί θα κάθεται ο DJ. Ποτά, αναψυκτικά και τέτοια θα φέρει ο Ντάντι. Ο θείος ο Τζακ θα τοποθετήσει τα φωτορυθμικά. Το CD player θα το μεταφέρουμε από το δωμάτιό μου στην πισίνα και θα βάλουμε κι άλλα 2 ηχεία. Μα τι έχετε, γιατί δεν λέτε κι εσείς καμιά ιδέα? Τι συμβαίνει, βρε κορίτσια? Να ξέρεις... Άσε, Ζουλιέτ. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Άσε, Ζουλιέτ, το λέμε μεσοβδόμαδα. Μην τη στεναχωρήσουμε από σήμερα την κακομοίρα. Τι συμβαίνει, βρε κορίτσια, μιλάτε? Να... Ναι. Ζουλιέτ. Ας την καλή Τίφανη να μιλήσει. Καλά, αφού πας φυρί-φυρί, εγώ δεν φταίω. Να, πήραμε την απόφαση. Επειδή θα έρθουν παιδιά και άλλων βουλευτών και εφοπλιστών και γενικά ξέρεις, παιδιά κάποιου επίπεδου. Ναι. Είπαμε να... Να φέρουμε τα κανάλια της τηλεόρασης. Αυτό ήταν και με παιδεύετε τόση ώρα, μα φυσικά συμφωνώ. Όχι ακριβώς, ή μάλλον κάπου εκεί κολλάμε. Δηλαδή, λέτε βρε κορίτσια και με σκάσατε. Να, πες ότι ήσαν τα κανάλια και πες ότι έφεραν και τις κάμερες. Ήρθε λοιπόν η τηλεόραση και προτού μπει μέσα. Κάνει ένα εξωτερικό. Τι εξωτερικό? Να βρε παιδί μου, πώς το λένε, ένα εξωτερικό τράβημα του σπιτιού. Δεν έχεις δει που πριν δείξουν τι γίνεται μέσα στη Βουλή, τι δείχνουν απ' έξω. Τέλος πάντων, τι σχέση μπορεί να έχουν όλα αυτά με εμάς? Πώς. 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 Για σκέψε ένα εξωτερικό τράβημα
πράγμα της έπαυλης του μεγαλέμπορου Τζόρτζι Κορδώση. Και εκεί που τελειώνει η επιβλητική μάντρα. Και αρχίζει ένα σκουγιασμένο κοτετσόσυρμα με 2 μιξιάρικα να παίζουν. Με ένα μαγκανοπήγαδο στη μέση της αυλής. Που δυστυχώς είναι καλά σκεπασμένο, ώστε να μην πέσουν τα μιξιάρικα μέσα. Να ησυχάσουμε από δάφτα. Και με ένα χαμόσπιτο στην άκρη του οικοπαίδου 2x2. Αν είναι δυνατόν, βρε εσείς, να ανέχετε τέτοια πράγματα στη γειτονιά σας. Αν είναι δυνατόν. Πού ζούμε? Δίπλα στο χαμόσπιτο ζείτε. Όχι, με συγχωρείς, αλλά εδώ που τα λέμε παρά είμαστε ανεκτικοί. Εγώ θα έλεγα ότι είστε απαράδεκτοι. Έχετε δίκιο. Γι' αυτό αποφασίσαμε να γίνει το πάρτι. Λέγεται τσιτώσου, τα καταλαβαίνετε. Στο σπίτι της Ζουλιέτ. Ουφ, το είπαμε. Τη Ζουλιέτ. Όχι, αδερφούλα, σε παρακαλώ, γιατί δεν τη θέλω τη ζωή μου. Σώπα, βρε παιδί μου, μην κάνεις έτσι. Κορίτσια, πείτε μου σας παρακαλώ τι μπορώ να κάνω, σας οικητεύω. Κάτι μπορείς κι εσύ να κάνεις, αλλά δεν το έκανες τόσο καιρό. Δηλαδή? Γιατί δεν βάζεις τον πατέρα σου να κάνει τις απαιτούμενες εργασίες για να τους διώξετε? Μπορούμε. Με τόσα λεφτά, είμαστε σαν δημόσιο. Δεν έχεις ακούσει για τις απολωτριώσεις που κάνει το δημόσιο? Δηλαδή? Τους πληρώνει και τους διώχνει. Και πού πάνε? Στα τσεκίδια, τι μας νοιάζει εμάς που πάνε. Σωστά, σε νοιάζει εσένα που θα πάνε? Όχι, φυσικά. Θα μείνουν μόνο αυτοί που έχουν ωραία σπίτια. Τι να κάνω, να τους απολωτριώσω μόνη μου? Δεν εννοεί αυτό η Τίφανη. Ναι, δεν εννοώ αυτό ακριβώς. Απλά θέλει να πει... ότι θα αποφύγουμε τα περίεργα κουτσομπολιά των καναλιών αν... Πείτε επιτέλους μια κουβέντα ολόκληρη, βρε κορίτσια. Όλο μισόλογα και υπονοούμε να είστε. Για το όνομα του Θεού πια. Να, δεν θα ήταν άσχημη ιδέα αν δίπλα στο σπίτι σου υπήρχε μια αποθήκη καλλιτικών για τη μητέρα σου. Και να μαθευτεί ότι η αποθήκη καλλιτικών της μάμη είναι μια τρόγλη. Δεν έχεις καταλάβει καλά τι θέλουμε να πούμε. Αφού σας το βγάζουμε τη τσιγκέλη. Άλλο θέλει να πει η Ζουλιέτ. Ας το πει αυτό το άλλο που να πάρει. Λοιπόν, θα σου το πω με απλά λόγια. Και ότι δεν καταλάβεις, εγώ είμαι εδώ. Ευτυχώς που είσαι και εσύ, δε Τίφανη, να μεταφράζεις. Γιατί αλλιώς, ζήτω που καήκαμε. Αυτό ακριβώς θέλει να πει και η Ζουλιέτ. Να τις μεταφράζεις? Όχι, το ζήτω που καήκαμε. Μπαρντών. Πρόσεξε, Σύση μου, τα καλλιτικά είναι έφλεκτα. Οι αποθήκες είναι ίσως αραπάζουν εύκολα φωτιά. Ένα καμένο σπίτι δύσκολα να γνωρίζετε αν είναι αποθήκη ή σπίτι. Αν είχε έπλα πολυτελείας ή όχι. Αν είχε πανάκριβες κουρτίνες ή κουρελιασμένες κουβέρτες. Και πάνω απ' όλα το εφέ. Στάχτη αποθήκη καλλιτικών της κυρίας Κάθριν Κορδώση. Αν κατάλαβα καλά. Πολύ καλά κατάλαβες. Δηλαδή να βάλω φωτιά στο σπίτι του γείτονα για να κάνω πάρτι στο δικό μου. Να δεις που θα γίνει και της μόδας. Και οι άνθρωποι δίπλα. Τι σε νοιάζει εσένα, Σύση μου, νοιάστηκαν αυτοί ποτέ για σένα? Ενδιαφέρθηκαν για το πρεστίζ του σπιτιού μας σε περίπτωση πάρτι, δεξιώσεων κτλ. Δηλαδή να κάψουμε το σπίτι του κυραρίστου. Σιγά το σπίτι, εσύ προλίγου το είπες τρόγλη. Σωστά, καμένη τρόγλη θα αποκτήσει και αξία αποθήκης καλλιτικών. Και μάλιστα καλλιτικών της έπαυλης Κορδώση. Κορίτσι, είστε με τα καλά σας. Τι θες να πεις? Θέλω να πω πως εγώ τέτοια πράγματα δεν κάνω. Εντάξει, πάμε Ζουλιέτη να ετοιμάσουμε το σπίτι σου για το μεγάλο πάρτι. Το μεγαλύτερο πάρτι όλων των εποχών. Σταθείτε, βρε κορίτσια, πού πάτε? Τι να σταθούμε, Σύση μου, εμείς ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε. Σωστά, αυτό που είχαμε να πούμε το είπαμε. Θα σε βοηθήσουμε κι εμείς. Εγώ θα αγοράσω τα σπίρτα. Κι εγώ το ενόπνευμα. Η προσφορά σας με συγκινεί. Θα δεις τι ώρα που θα είναι. Θα έρθουν οι πυροσβεστικές. Θα έρθουν τα κανάλια. Θα έρθουν οι δημοσιογράφοι. Αχ, πόσο θα ήθελα να είχα την τύχη σου. Τι τύχη αυτή πάλι, Θεέ μου? Μη το σκέφτεσαι καθόλου. Θα είναι μια μοναδική εμπειρία για τη ζωή σου. Ναι. Βέβαια. Θα το έχεις να το οδηγήσεις στα εγγόνια σου. Θα μπορώ τότε να μιλάω ελεύθερα? Τι θες να πεις? Θέλω να πω, μετά από πόσα χρόνια παραγράφονται τα εγκλήματα? Μη λες κουταμάρες. Μια φορά σου τυχαίνει ευκαιρία στη ζωή. Πιάστε το σβέρκο. Κι αν πιάσει εμένα η αστυνομία από το σβέρκο? Έλα καλέ, πόσους έχει πιάσει για να πιάσει και σένα? Και εξάλλου τα λεφτά κάτι τέτοιες ώρες χρειάζονται. Τέλος πάντων, τι ακριβώς πρέπει να κάνω εγώ? Έλα, πάμε να σου δείξουμε. Έλα, πάμε. Ναι, πάμε για την επιμόρφωση. Γερές κονόμες και σήμερα, χρηματάκια μωρέα να σας φιλήσω. Πονηρέ Τζόρτζι, τι άλλο χρειάζομαι άραγε τώρα? Να πάρω τηλέφωνο το μωράκι του Τζοβάνα, που έχω το κινητό μου. Έλα Τζοβάνα,
Ακόμα εκεί είσαι, μωρό μου. Δεν μπόρεσα να περάσω καθόλου σήμερα από το γραφείο, αγάπη μου. Ναι, αγάπη μου, ξέρω. Εκείνο το χιλιαράκι που μου έδειξες με τις διπλούς αερόσακους, το αυτοκινήτο εννοώ. Ναι, μωρό μου, θα το πάρουμε. Θα το πάρουμε, μωρό μου, ναι, θα το πάρουμε. Τι χρώμα το θες? Κόκκινο. Ναι, μωρό μου, ναι. Σε μια εβδομάδα θα το έχεις. Πάρε με στο κινητό. Φιλιά. Κάθριν, μωρικατίνα. Είναι τόσος καιρός που σου λέω να πας στους διπλανούς, να τους πεις για τη διαρροή του βόθρου του. Ναι, βρε μπαμπά. Βρωμήσαμε εδώ μέσα. Θα πάω. Πότε, βρε Αριστίδη μου, το πηγάδι μας μυρίζει έντονα και από αυτό ποτίζουμε τις ντομάτες που τρώνε τα παιδιά μας. Ντομάτες κατουλή. Με άρωμα χαρτί τουαλέτας. Ή αγκούρια πορδί. Σταματήστε πια. Δεν θέλω να γίνω κακός με τους ανθρώπους στην Πνεύμα Καδεληνή. Γειτόνι είναι. Δεν ξέρω πώς θα το πάρουν οι άνθρωποι. Με το γείτονά σου πρέπει να τα έχεις καλά. Άνθρωποι είμαστε. Και εμείς άνθρωποι είμαστε, βρε Αριστίδη μου. Πάντως το πηγάδι μυρίζει από το που κάνουν το βόθρο τους. Καλά. Θα πάμε μετά το φαγητό. Ολίβ! Ορίστε. Τι είναι αυτό? Μολύβι δεν είπες? Ολίβ, είπα την καινούργια μας υπηρέτρια. Μάλιστα, τα παιδιά που είναι? Το Τίφανη και το Σίση έχει καλέσει Ζουλιέτ. Του Τόμ θα πάει στο γιο του Παπαντόπουλου με τα μπισκότα. Κατάλαβα. Κάναμε 3 παιδιά και καταντήσαμε καθημερινά να τρώμε οι δυο μας. Ναι, μόνο που σήμερα θα φας μόνος σου. Γιατί? Γιατί η κυρία κάνει δίαιτα και δεύτερον περιμένει κουμουτής της φτιάξει κεφάλι. Έλα βρε Κάθριν, κάτσε να μου κάνεις παρέα και μετά πας και στο κομμωτήριο. Αδύνατον. Θα κάτσω μόνο εθιμοτυπικά στο διάβασμα του μενού. Πού είναι ο σεφ? Πρώτο πιάτο. Για ορεκτικό μύδια γνιστά Νέας Γουινέας με σπανάκι, σοταρισμένο με βούτυρο Γροιλανδίας. Ωραίο! Να σερβίρω! Να τα ρίξεις γατούλες μου αφού τα καθαρίσεις πρώτα. Πώς πάμε στο σχολείο, παιδιά? Μία χαρά, μπαμπά, αλλά έχουμε κάποια προβλήματα με τις εργασίες μας. Μας ζητάνε κάτι εργασίες και μόνο στο ίντερνετ μπορούμε να βρούμε τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Θέλουν να πούν τα παιδιά ότι χρειάζεται υπολογιστή. Μπορούν να πάνε και στη βιβλιοθήκη να βρουν τις πληροφορίες που χρειάζονται. Θα κάνουν έτσι και τη βόλτα τους. Δεύτερο πιάτο. Γαρίδες αγανάκι με περιά σαλαρούς. Πολύ ωραίο. Να σερβίρω. Μια γαρίδα θα βάλεις σε μένα και τις υπόλοιπες στον ιδρύο με τα πυράγχας. Δώσε μου το πιάτο στο μισθοκλή. Ωχ, βρε μαμά, πάλι φακές. Τετάρτη σήμερα, έλα προκόπη το πιάτο σου. Μαμά, πότε σκοπεύεις να φτιάξεις εκείνο το γιουβέτσι που έλεγε? Θα έρθει και η ώρα του. Μαμά, προηγουμένως μου μύρισε κάτι πολύ όμορφο από την κουζίνα των διπλανών. Ούκ επιθυμήσεις όσο το πλησίον σου εστί. Τι σημαίνει αυτό, μπαμπά? Η μία από τις 10 εντολές λέει να μην ζηλεύεις, ούτε να επιθυμήσεις όσα έχει ο διπλανός. Γιατί αυτό είναι αμαρτία. Εντάξει, αλλά ούτε και να τα μυρίσεις. Τρίτο πιάτο. Φιλετάκια βιενουάλα κρέμ με σως μανιταριών, βυσμένα σε μπορντό του 80. Πάρα πολύ ωραίο. Να σερβίρω. Αυτά να τα ρίξεις στο μπούμπι. Τρελαίνεται για φιλετάκια με αυτή τη σως. Τέταρτο πιάτο. Καπνιστό χοιρινό με λαχανάκια βρυξελών, ψιλοκομμένο βουτυγμένο στο ρούμι. Εξαιρετικό. Να σερβίρω. Αυτά να τα ρίξεις στο κροκοδιλάκι. Δεν αντέχω βρε Κάθριν. Τι κατάσταση είναι αυτή? Τώρα στο σκύλο κρατάω στο κροκόδιλο. Να σου πω, κουμάντο στο στομάχι μου ή στην περιουσία μου θα κάνεις. Αν δεν μη σου κουβαλήσω κανένα δικηγόρο. Τώρα με στεναχωρείς. Δεν θέλω να φάω. Ούτε εγώ. Φύγετε όλοι. Μαμά, το σχολείο μας από έκδρομη σε μετέωρα και το εισιτήριο είναι 10 ευρώ. Να πάμε. Τον πατέρα ρωτάνε σε αυτά. Μα πάντα πάμε, εσύ τι λες? Ό,τι πει η μαμά σας. Πω, βρε, ξέρω εγώ ποιον ρωτάω πρώτα, αλλά εσείς μου το χαλάτε. Ελάτε να κάνουμε την προσευχή μας. Άγιος Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος ελέησον μας. Καλά, θα έχει πολύ πλάκα. Θα είναι άπευτο. Κορυφαίο. Καλώς τα. Τι είναι αυτό το άπακτο βρε κορίτσια? Μπορούμε να μάθουμε κι εμείς γιατί κάτι μου βρωμάει. Ένα έργο που δεν έχει παιχτεί. Όχι, καλέ μάμη, θα κάνουμε πάρτι. Και έχουμε ένα σχέδιο για να ξεφορτωθούμε τους διπλανούς. Τι σας κάνανε μωρέ οι άνθρωποι? Αναρωτιέμαι πως αν έχετε να δείτε δίπλα τους. Ενώ εσύ μη σπαγγέτι που ζεις. Άννα και Φυσιά. Σιγά την Άννα και Φυσιά. Μαντριά και πρόβατα έχει εκεί. Δεν σας αντέχω άλλο. Φεύγω.
Πάω στους διπλανούς να παίξω. Χαζέ, πάμε στο δωμάτιο της Σύση. Δεν μου αρέσει να τσακώνω, δεν ταιριάζει στον κύκλο μας. Θα τα βάλω τιμωρία. Κάθριν, ο πατέρας εδώ μέσα τι ρόλο παίζει? Θα σου έλεγα τώρα, αλλά θα συγχυστώ. Ωραία φάγαμε και σήμερα. Νόστιμες οι φακές. Είναι που δεν ξέχασα να τις σαλατήσει. Ήταν πολύ αλμυρές. Παιδιά, δεν κοροϊδεύουμε τη μαμά που σκοτώνονται όλη μέρα. Συγγνώμη. Αστεία το είπαμε. Άντε τώρα να δούμε πότε θα αξιωθεί ο πατέρας σας να πάρει στους διπλανούς. Ωραία. Θα το κάνω το χατήρι σου, Μαγδαληνή. Σήκω, θα πάμε μαζί. Πάμε, θα τους τα πούμε με ωραίο τρόπο. Εγώ θα πω τι χρειάζεται. Ευγενικά και πολιτισμένα. Ολίβ! Πού το βρήκες αυτό το βλήτο? Στις αγγελίες. Ολίβ! Ορίστε, κυρία! Δεν ακούς, παιδί μου, το κουδούνι. Εγώ άκουσα κουδούνι, πόρτα δεν άκουσα. Όταν χτυπάει κουδούνι, ανοίγουμε πόρτα. Καλά, ό,τι πείτε. Όταν χτυπάει κουδούνι, ανοίγουμε πόρτα. Και όταν χτυπάει πόρτα, τι ανοίγουμε? Κουδούνι. Άντε, παιδί μου, άνοιξε και θα περιμένει ο κόσμος. Δεν σωνόμαστε με τίποτα. Έξω είναι κύριος με πουκάμισο του 70, παπούτσια του 60, παντελόνι δεν ξέρω και γυναίκου δανεικό μη φάνηκε. Α, σου φάνηκε! Φαντάσου και σίγουρη. Κατάλαβα, αυτός ο γύφτος ο κυραρίσος θα είναι. Έχει και κυρία μαζί του, με ρούχα παλιά, Κατάλαβα, η γυναίκα του θα είναι, η κυρία Μαγδάλο. Πες τους να σκουπίσουν πολύ καλά τα πόδια τους. Εντάξει. Πόδια! Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Μέρα. Bonjour. Καλά. Λέγε γρήγορα τι θες γιατί έχουμε και δουλειές. Εγώ να ακούσω ή να φύγω. Εσύ να φύγεις και να μην ακούσεις. Έγινε. Λοιπόν, σ' ακούω. Να, εμείς ξέρετε... Δεν έχουμε νερό της ΕΙΔΑ. Και εμείς τι φταίμε σε αυτό? Προς Θεού, δεν είμαι εγώ ότι φταίτε. Συνέχισε λοιπόν και μιλές άλλα αντάλλων. Θέλω να πω, βολευόμαστε με ένα πηγάδι το οποίο έχει βρεθεί στην αυλή μας, δόξα να έχει ο μεγαλοδύναμος. Και αυτό ήρθες να μας πεις. Το πηγάδι λοιπόν αυτό έβγαζε καθαρό και υγιεινό νερό. Και από αυτό έδινε και στα παιδιά μου να πίνουν. Μέχρι τον περασμένο μήνα. Μετά άλλαξες γνώμη και αποφάσισες να αγοράσεις εμφελωμένο. Εντάξει, σας ακούσαμε, μπορείτε να πηγαίνετε τώρα. Μα όχι. Ας το Τζόρτζι να ολοκληρώσει να δούμε πού το πάει. Λοιπόν, συνέχισε να μας λες τα οικογενειακά σου που εμένα προσωπικά δεν με αφορούν. Αλλά αν είσαι σύντομος, ο χρόνος μου είναι πολύτιμος. Θα προσπαθήσω, κύριε. Τον περασμένο λοιπόν μήνα ανοίξατε το καινούριο βόθρο του σπιτιού σας. Ξαφνικά το νερό από το πηγάδι μας θόλωσε. Μετά άρχισε να μυρίζει κάπως περίεργα. Και σε λίγες ημέρες η μυρωδιά έγινε τόσο άσχημη και έντονη που έφτασε μέχρι το σπίτι μας. Α, γι' αυτό κάτι μου μύριζε και εμένα και δεν μπορούσα να καταλάβω από πού προερχόταν. Τα παιδιά σας κατουράνε μέσα στο πηγάδι και θα αρρωστήσουμε όλοι μας. Τα παιδιά μας, ούτε που μπορούν να το πλησιάσουν. Το έχουμε πολύ καλά προφυλαγμένο. Δεν ξέρω, να κόψεις το λαιμό σου να δεις πως καταφέρουν και κατουράνε μέσα. Γιατί αλλιώς θα καλέσει την αστυνομία. Είναι δικό σου το πηγάδι και εσύ ευθύνεσαι για ό,τι συμβαίνει σε αυτό. Τα ξέρω εγώ καλά αυτά. 4 δικηγόρους στην εταιρεία μου. Ένας ειδικός που είναι εξαδέλφος της γυναίκας μου. Μα θα ασχοληθούμε τώρα ανθρωπέ με το ζώο της γυναίκας σου. Όχι! Ήρθε και έκανε κάτι μετρήσεις και είπε πως το γεγονό του βόθρου σας δεν είναι καλή και ο βόθρος επικοινωνεί με το πηγάδι μας. Τι είπατε? Καλά τρελοί είστε. Είστε άξιοι εσείς να κρίνετε το βόθρο μας. Ξέρεις πως μηχανικούς έχω πληρώσει για αυτή την υπερσύγχρονη κατασκευή. Ξέρεις τι λες, ανοίγεις το στόμα σου και όποιο πάρει ο χάρος. Εντάξει, νόμιζες λοιπόν ότι η βρώμος θα μπορέσει να τη φορτώσει σε εμάς για να αποφύγεις τι θα κάνεις δικαιοσύνης. 4 δικηγόρους έχω στην εταιρεία μου. 14 μηνύσεις θα σου κάνω μέχρι να σε διώξω από εδώ. Όχι, που θα τον αφήσουμε να μας κολλήσει και χολέρα. Ολίβ, Ολίβ. Ορίστε κυρία, ορίστε. Οδήγησε τον κύριο και την κυρία στην έξοδο και μετά πήγε να πληθείς. Έλα εσύ από εδώ, please. Θα τρελαθώ, θα τρελαθώ. Ησύχασε κάτι, ησύχασε παιδί μου. Και ό,τι σκεφτόμουν να σου πάρω. Τι να μου πάρεις? Ένα κολλιέ. Με μαργαριτάρια. Δεν άκουσα. Εμπρός. Μισό λεπτό. Του κυρία Τζουμπάνα, μάλλον για το κυλιαράκι, τέλη του κύριου. Καλά άκουσα και εσύ μην ανακατεύσεις τα επαγγελματικά μου τηλεφωνήματα, τα ακούς? Εγώ τα ακούει, αυτήν δεν ξέρω αν ακούει. Άντε ακόμα δεν είσαι μας βάζει και γλώσσα.
Πήγε ανοίξει την πόρτα. Έλα Τζοβάνα, Τζοβάνα. Τα γραμμάτια το βράδυ. Την πόρτα εσύ. Όχι εσύ. Πάρε με στο κινητό. Γεια. Άνοιξε την πόρτα, βρεζόν. Του κύριου ασφαλιστή. Ο φτωχός. Ας περάσει. Χαίρετε, έφερα να υπογράψετε τα έγγραφα για την ασφάλεια κλοπής και πυρός του σπιτιού σας. Πυρός, τι είναι τι πυρός? Φωτιά, Κάθριν μου, κοιτάξτε κύριε. Λιμπερόπουλος. Τέλος πάντων, κύριε Λιμπερόπουλε, την ασφάλεια κλοπής τη χρειαζόμαστε. Την ασφάλεια πυρός, τι να την κάνουμε. Μα είναι απαραίτητη, κύριε. Η φωτιά δεν κάνει διακρίσεις. Και υπάρχουν ένα σωρό αστάθμητοι παράγοντες, τους οποίους δεν έχετε λάβει υπόψη σας. Ας πούμε, βρίσκεστε κοντά στο δάσος και η φωτιά στο καλοκαίρι είναι συχνό φαινόμενο στην Αττική. Εκεί δίκιο το παιδί. Δεν νομίζω να σε ρωτήσαμε. Ο Τζόρτζης μου έχει δίκιο. Άκουσε νεαρέ, η έπαυλή μου έχει το καλύτερο σύστημα πυροπροστασίας. Γι' αυτό άλλαξε το συμβόλαιο και λάβουμε το σωστό. Εντάξει. Να σας πω, κύριε Κορδώση, όπως θέλετε. Η εταιρεία μας είναι πάντοτε στη διάθεσή σας. Σας χαιρετώ. Χαίρετε. Κρίμα, κρίμα. Και βρουμάκι κρυμμυδίλα. Εγώ. Όχι εσύ αγάπη μου, πώς τη λένε. Αυτή ο Λίπ. Μάλλον σκορδίλα είναι. Πάντως κάτι καμένο μου μυρίζει. Ή ο σεφ έκαψε το φαγητό. Τζόρτζ, είναι καταπληκτικό αυτό που σκέφτηκα. Σκέφτηκες, απίθανο θα έλεγα. Λες να πήρε φωτιά το σπίτι του γείτονα. Πώς σου φαίνεται σαν σκέψη? Σαν σκέψη δική σου, καλή είναι. Φωτιά, φωτιά! Τρέξτε γρήγορα, φωτιά! Το ξέρουμε, παιδί μου, πώς κάνεις έτσι. Το ξέρετε και κάθεστε. Ησυχάστε. Το μέλλον δεν και φέρε τα κιάλια του ντάντι σου. Τα κιάλια! Τι θα τα κάνουν τα κιάλια! Μα για να δούμε τη φωτιά από κοντά. Για να την απολαύσουμε. Και δεν πάτε στο δωμάτιο της Σύση. Από εκεί φαίνεται καλύτερα. Αλλά φυσικά και φαίνεται! Φέρτε κανένα κουβά νερό και αφήστε τα κιάλια και τις αηδίες. Το ξέρουμε, παιδί μου, ότι είσαι ευαίσθητο. Αλλά δεν καίγεται βάκια το σπίτι σου. Και πιανού καίγεται, του γείτονα. Φυσικά. Και αυτό είναι το παρηγορητικό. Φωτιά, φωτιά, τρέξτε. Μια πολύ μικρή φωτιά. Μια τοσοδούλα φωτιά. Αλλά φωτιά. Σιγάστε, κορίτσια, καθίστε. Σας έκανε εντύπωση, Αχ, είναι ωραίο πράγμα η φωτιά. Όπου περνάει χτίζει σπίτια. Τώρα ετοιμαζόμαστε κι εμείς να πάμε να τη δούμε. Τι να δεις, καλέτατη, το δωμάτιο της Σύση πήρε φωτιά, τρέξτε! Τι, το δωμάτιο της Σύση. Μιλάς σοβαρά. Μη βιάζεστε και τόσο. Σύση, πού είναι η Σύση? Στο δωμάτιό της προσπαθεί να σβήσει τη φωτιά. Σύση, για σάξω, παιδί, μην πάθεις τίποτα. Πες στα αγγλικά, αυτή μόνο έτσι καταλαβαίνει. Έγινε. Σύση, για καμχία του δώθε. Πάμε να τραβήξω με το ζόρι. Τόμ, έχω ακούσει ότι τα παιδιά δεν πρέπει να τα πιέζουμε. Κάτι τέτοιες ώρες θυμάσαι όλες τις παιδαγωγικές σου μεθόδους. Πάω στον δρόμο να ζητήσω βοήθεια. Κι εγώ το ίδιο. Προσέξτε, μην είναι από φτωχό. Ναι, πάρ' το πρώτα και δήλωση εισοδήματος. Για αφημί. Η Σύση λιποθύμησε, πρέπει να τη σηκώσουμε στα χέρια, ελάτε να βοηθήσετε. Πες και στην Ολίβ να βοηθήσει. Η Ολίβ δεν ξέρω που πάει, έφυγε από τη σκάλα υπηρεσίας. Α, γι' αυτό την πληρώνουμε. Για να φεύγει τη σκάλη υπηρεσίας. Με τη Σύση τι θα γίνει, κινδυνεύει η ζωή της. Αφήστε, θα φωνάξω εγώ βοήθεια με τσιριχτή φωνή. Βοήθεια! Με έκασε, κύριε, όλοι τους τρελοί είναι εδώ μέσα. Θα φωνάξω τον κύριο Ρίστο. Κύριε Ρίστο, βοήθεια, φωτιά! Στο δωμάτιο της αδερφής μου, έλα, κύριε Ρίστο, γρήγορα! Α, τι τον θες αυτόν τώρα! Γρήγορα, Γρήγορα. γρήγορα. Να σβήσουμε τη Γρήγορα. φωτιά. Κουβάδες! Γρήγορα. Φέρε. Γρήγορα. Βοήθεια. Γρήγορα. Πού είναι το παιδί? Στο δωμάτιο, γιατί ρωτάς. Κάνε πέρα. Φέρε, κάνε κουβά να σβήσουμε τη φωτιά. Κουβά εμείς ποτέ. Ας τα κοράκια πάνω από το πίσω. Πάμε γρήγορα. Εγώ θα κάνω γιόγκα. Έχω ακούσει ότι βοηθάει κάτι τέτοιες στιγμές. Πώς γίνεται η γιόγκα? Τι είναι πώς γίνεται η γιόγκα? Ενώ χρησιμοποιείς υλικά όπως αυγά. Καλά, η γιόγκα δεν είναι μαγειρική. Τότε τι είναι? Είναι κάτι σαν φακυρική. Α, Τόμ, πότε έβγαλες κιόλας γένια? Τώρα με τη φωτιά για να έχω φωτογένεια. Το παιδί μου, φέρ' το εδώ, είναι δικό μου. Το θυμήθηκες. Τόμ, είσαι γεμάτος μουτζούρες, μαύρες μουτζούρες. Τι να κάνουμε, δεν κυκλοφορούν άσπρες μουτζούρες. Πάω να δω αν έρχονται πυροσβεστικές. Δες και για τα κανάλια. Τι άγχος κι αυτό. Σύση, είσαι καλά, είσαι λιπόθυμη. Νομίζω ότι κάτι πρέπει να της δώσω τώρα. Εσύ τι περιμένεις, να πάρεις υλικό για τα κουτσομπολιά? Όχι, κύριε. Περιμένω να δω. Κατάλαβα, μη συνεχίζεις. Πάρε τώρα αυτά, να μη σε έχουμε ανάγκη και ό,τι που πάτησε στο σπίτι μας, εντάξει? Πώς δεν πάτησε. Το σπατιμασιές άφησε εδώ μέσα. Ο βρωμοπόδαρος. Έλα σε παρακαλώ, μην κάνεις το δύσκολο. Σας παρακαλώ, κύριε. Για ποιον με περάσατε? Α, κατάλαβα. Πας να με εκβιάσεις λοιπόν. Αν τα ξέρω εγώ καλά αυτά, τα ζω καθημερινά.
Σε έχω μάθει κάτι τέτοιο σαν και εσένα, λέει για τα διπλά. Εγώ δεν είμαι σαν κι αυτούς που ξέρετε, κύριε. Τι είσαι εσύ δηλαδή καλύτερος? Είμαι κατώτερος, κυρία. Το ξέρουμε. Πολύ κατώτερος για να σκεφτώ κάτι τέτοιο. Καλά, άστα αυτά και λέγε πόσα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Μπορείτε να κρατήσετε τα χρήματά σας. Και μαζί με αυτά, προσπαθήστε να κρατήσετε και την κόρη σας. Χαίρετε. Ήρθαν οι πυροσβεστικές! Και τα κανάλια! Πώς είναι η Σύση? Καλέ, ξεχάσαμε τη Σύση! Τόση ώρα την έχετε στο έλεος του Θεού! Πού είμαι, πού βρίσκομαι? Σύση, είσαι καλά, κορίτσι μου! Σήκω γρήγορα να κάνεις τα μακιγιάζ από τις μουτζούρες! Το, μην την αγγίζεις! Γιατί? Αυτός ο χολεριασμένος την κράταγε! Αυτός ο χολεριασμένος όμως αν δεν την κράταγε, τώρα η κόρη σου θα είχε γίνει σουβλάκι. Σουβλάκι, τι λαϊκό! Ναι, ξέχασα. Εσένα η κόρη σου, άμα καεί, θα γίνει φιλέντε μινιόν αλλά κρέπτε κορδός μέσα στο λογουδέ. Θέλω νερό! Ολίβ! Πάω να φέρω εγώ. Αχ, σώθηκα! Και βέβαια σώθηκες, κοριτσάκι μου, εγώ ο μπαμπάς σου σε έσωσα. Και χωρίς να πληρώσει λεπτό! Μη σε νοιάζει εσένα, παιδί μου. Ο μπαμπάς να είναι καλά και να πληρώνει. Μα πώς έγινε και πήρε φωτιά? Α, πήρε τελικά! Για να έρχονται οι πυροσβεστικές. Και τα κανάλια? Εσύ τι λες, να μην πήρε? Για πες λοιπόν, τι έγινε και πήρε φωτιά το δωμάτιο? Α, δεν φταίω εγώ. Η Τίφανη φταίει. Η Τίφανη αποκλείεται! Ο ραγωνιαστικός ο Τσιμεντάς θα φταίει! Όχι και τσιμεντάς. Θα νομίζει ο κόσμος ότι θα γίνουμε σόι με οικοδόμους. Εδώ ο πατέρας του έχει το 51% των τσιμέντων κοιτάν. Τι κοιτάν! Έτσι λέγονται τα τσιμέντα, κοιτάν. Δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Στο κάτω-κάτω τσιμέντα είναι όπου θέλουν κοιτάν. Για λέγε παρακάτω. Όπου θέλουν κοιτάν, αλλά όχι να μας κάψουν και το σπίτι. Τέλος πάντων, μην τη διακόπτετε. Α, ήθελε η Τίφανη να μου δείξει πώς να βάλω φωτιά στην τρόγλη. Και γιατί να βάλετε φωτιά στην τρόγλη? Στο σπίτι θέλω να πω. Α, για να κάνουμε πάρτι στην έπαυλή μας. Α, ναι, είναι αυτό στη μόδα. Και τελικά βάλατε φωτιά στην έπαυλη και κάνουν πάρτι στην τρόγλη τώρα. Δεν είναι τέτοιοι άνθρωποι και λυπάμαι πολύ για τις συμπεράσματά σας, αλλά αυτό θα το συζητήσουμε μια άλλη στιγμή. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι το γιατί θέλατε να κάψετε το σπίτι. Την τρόγλη! Ναι, ξέχασε το χαϊδευτικό της. Για πες λοιπόν γιατί. Α, και πάμε. Α, γιατί στο πάρτι μας θα ερχόταν η τηλεόραση και το εξωτερικό πλάνο του σπιτιού μας θα το χαλούσε η άσχημη όψη της γειτονικής μας τρόγλης. Α, Είχε και στο τέλος αυτή τη φορά. έτσι έλεγε η Ζουλιέτ. Α, τι μακαρονού! Όχι και μακαρονού, ο πατέρας μου έχει ολόκληρη τη βιομηχανία ζυμαρικών δίσκο. Μωρέ, έτσι και σε πιάσω. Θα σε κάνω κοφτό μακαρονάκι. Πάμε να φύγουμε, Τίφανη. Πολύ πας κλάσο, αδερφό σου. Πάμε να δώσουμε και συνέντευξη στα μίντια. Και το πείραμα, πώς το κάνατε? Α, με ενόπνευμα και σπίρτα. Α, γι' αυτό θέλατε να σας αφήσουμε μόνες. Α, Αυτό τώρα να το πάρουμε σαν ναι ή σαν όχι. το δωμάτιό μου, τι έγινε? Τι έγινε, τώρα θα δεις τι θα γίνει. Αλλαγή καρταρόμπας και ανανέωση επίπλων. Να της δώσουμε και έπαινο. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, πήγατε να κάψετε το σπίτι των διπλανών και κάψετε το δικό μας. Α, εγώ δεν ήθελα να το κάψω. Γιατί δεν ήθελες εσύ! Δεν είσαι εσύ παιδί της μητέρας σου! Τζόρτζι, με ποιο το έκανες αυτό το παιδί μας! Μα νομίζω μόνο με σένα. Μόνο με σένα. Τα ακούς Σύση. Μάμη, έχεις μόνο μία. Σήμερα αυτά που λέω Τόμ δεν τα καταλαβαίνω. Ενώ αυτά που έλεγα χθες τα καταλάβαινες. Τι έλεγες χθες? Αυτά που λέω και σήμερα. Πάλι δεν σε καταλαβαίνω. Δεν πειράζει, θα μεγαλώσει και θα καταλάβεις. Κυρία! Εδώ είσαι, Ολίβ, που ήσουν τόση ώρα. Κυρία, όταν πήγα και φώναξα τον γείτονα για βοήθεια. Α, εσύ τους φώναξες, δεν τρέπεσαι, παλιολαδαπούσα. Καλά, γι' αυτό θα σου πω άλλη φορά. Τώρα κίνδυνος. Εντάξει, βρε μάμη, άσε να πει παρακάτω να δούμε τι έγινε. Λέγει ο Λίβ. Όταν εσύ τι θέλατε. Όχι, μισό λεπτό. Όταν πήγα και φώναξα τον γείτονα για βοήθεια. Μας έδειξες, προχώρα παρακάτω. Δεν μπορώ να ακούσει να έχετε ίδια και τα ίδια. Και εσύ, Κάθριν, μην τη διακόπτεις. Τα λέει μισά, είναι και καθυστερημένο. Ποιο είναι το καθυστερημένο, του Τζομπάνα ή του κελιαράκι που έχει μικρή μηχανή? Συνέχισε, τι έλεγες αγαπημένη μου, Ολίβ? Όταν εσύ τι θέλατε πάρετε κουβάτι σμηνηρό, πήρε η κυρία Μαγδαληνή και παιδιά. Πήγαν από το πίσω μεριά στο δωμάτιο της Σύσης και ρίχνανε στο φωτιά. Και μετά.
Πολύ καπνός και παιδιά βήχουνε και η κυρία Μαγδαληνή δεν μπορεί να αναπνεύσει. Τώρα πώς είναι? Κυρία Μαγδαληνή καλύτερα, τα παιδιά χάλια. Και εμείς τι φταίμε? Εσάς βοηθούσε ο πατέρας τους και τα άφησε μόνα. Ασθενοφόρο αργήσει. Πάρεις Jaguar να πας νοσοκομείο. Σιγά μην πάνε με την Jaguar στο νοσοκομείο. Τότε να κανονίσει να πάνε με κοιλιαράκι. Άμα αυτό το χιλιάρακι επιτέλους, Τόμ, πήγαινε μαζί με την Ολίβ να βοηθήσει να πάνε τα παιδιά στο νοσοκομείο. Και θα λερώσουμε την Jaguar. Να τα πάτε με κοιλιαράκι. Μα τέλος πάντων τι είναι αυτό το χιλιαράκι? Δεν σου πω εγώ. Εγώ θα σου πω λοιπόν, το χιλιαράκι έχει Δεν αφήνουμε τις αγλαμάρες, λέω εγώ, να τρέξουμε στα παιδιά του κυραρίστου που κινδυνεύουν. Έχουμε υποχρεώσει να τα σώσουμε. Τρεπόμασταν για τη φτώχεια του και εκείνο έσωσε τη Σύση, ενώ εμείς υπερεφωνευόμασταν για τους πλούσιους φίλους μας και αυτοί μόνο που δεν μας έκαψαν ζωντανούς. Πήγαινε ο Λίβ και πες να έρθουν αμέσως. Πες τους να προσέξουν τον Όλιχα. Δεν θα το ανεχθώ. Αν σου χρειάζεται ένα κοιλιαράκι, για να μάθεις. Τζόρτζι, τι λέει αυτή? Μήπως ξέρει τι λέει αυτή? Ό,τι θέλει λέει. Ο καθένας εδώ μέσα ό,τι θέλει λέει. Σαν γνήσιο σπίτι πλουσίων που είμαστε, ο καθένας ό,τι θέλει λέει. Γι' αυτό πάω κι εγώ να φέρω τα κλειδιά της Jaguar στον κυραρίστο. Μόνο τα κλειδιά, όχι και την Jaguar αυτοπροσώπως. Άσε μας ρε μάμι, άσε μας ρε μάμι.